Ποιος θα το πίστευε? Αυτή η κυρία έχασε όλα τα κιλά της με μια κίνηση. Εύκολα, γρήγορα, υγιεινά. Και αυτός ο κύριος έκανε τη σωστή κίνηση και έγινε άλλος άνθρωπος. Όπως εκατομμύρια μέλη Weight Watchers σε όλο τον κόσμο, έχασαν βάρος μια για πάντα, οικονομικά, υγιεινά, απολαυστικά. Ελάτε τώρα στα Weight Watchers. Για αύριο Σάββατο, η Στέλλα σας προτείνει Όσο μπούκο. μια αλλιώτικη γεύση με μακαρόνια Στέλλα νούμερο 5. Η συνταγή είναι στη νέα συσκευασία. Μια υπέροχη ιδέα για αύριο από τη Στέλλα. Την ξέρω χρόνια. Κι όμως είναι καινούρια. Νέα Chloé Plus, καλύτερη από ποτέ. Και στις πιο δύσκολες στιγμές με κάνει να νιώθω σιγουριά. Μεγαλύτερη απορροφητικότητα, στεγνή επιφάνεια. Είναι πάντα εκεί που τη χρειάζομαι. Με νέα λειτουργικά φτερά. Ξέρει τις ευαισθησίες μου. Με υγιεινό απορροφητικό φύλλο και 100% υφασμάτινο κάλυμα Natura, πραγματικά φιλικό για το δέρμα. Νέα Chloé Plus, η πιο σταθερή φιλία στη ζωή μου. Πόσο βαριά νιώθετε τα μαλλιά σας όταν βάζετε conditioner? Το νέο Conditioner System Balance διαφέρει από τα συνηθισμένα. Είναι διάφανο, χωρίς λιπαρά συστατικά. Ιδανικό για λιπαρά μαλλιά. Έτσι τα μαλλιά σας είναι ανάλαφρα. Conditioner System Balance. Ανάλαφρα μαλλιά για πολύ περισσότερο. Marie Claire Φεβρουαρίου. Παίρνει πρώτη τις τάσεις της νέας εποχής από το Παρίσι, το Μιλάνο και τη Νέα Υόρκη. Δείτε το χρώμα που αλλάζει χιλιάδες πρόσωπα, τολμά και θριαμβεύει. Marie Claire Φεβρουαρίου. Ακόμη σε αυτό το τεύχος, Άνετα ρούχα για όλες τις ώρες. τα 10 καλύτερα προϊόντα ομορφιάς στην Ευρώπη. Αλλά και ένας μοναδικός οδηγός υγείας για όλη σας τη ζωή. Marie Claire Φεβρουαρίου και έξτρα κολεξιόν 94. Η Marie Claire είναι μια γυναίκα με πάθος. Εσείς. Το καθημερινό ντους ξηραίνει την επιδερμίδα. Γι' αυτό το Καμάι δημιούργησε μια νέα γενιά αφρόλουτρα και ντους με κολαγόνο. Διατηρεί την υγρασία της επιδερμίδας και χαρίζει βελούδινη απαλότητα. Νέο Καμάι με κολαγόνο. Χάρη γοητεία στην επιδερμίδα σας. Ελένη, πώς και δεν αγοράζεις φέρι? Αυτό έχω συνηθίσει. Εξάλλου το φέρι κοστίζει περισσότερο. Όχι δα, το φέρι είναι πιο οικονομικό. Έλα τώρα, δεν το πιστεύω. Για να δούμε. Με το φέρι χρειάζεστε λίγες μόνο σταγόνες. Ενώ με ένα κοινό υγρό πιάτων πολύ περισσότερο. Και ενώ ο αφρός του φέρι διαρκεί, με το κοινό υγρό πιάτων βάζετε και βάζετε. Και έτσι μετά από μερικά πλυσίματα έχουν σχεδόν τελειώσει 2 μπουκάλια. Πράγματι, το φέρι είναι πιο οικονομικό. Διαρκεί μέχρι 2 φορές περισσότερο, αλλά δεν είναι 2 φορές ακριβότερο. Φέρι είναι θαυματουργό. Γιατί κάθε σταγόνα φέρι συμφέρει. Τα δόντια σας δεν είναι επίπεδα. Γι' αυτό μια επίπεδη οδοντόβουρτσα δεν τα καθαρίζει σωστά. Τώρα υπάρχει η νέα Crest Complete με επαναστατική κυματοειδή επιφάνεια τριχών για να φτάνει βαθύτερα ανάμεσα στα δόντια και να τα καθαρίζει καλύτερα από τις επίπεδες οδοντόβουρτσες. Ακόμα, οι τρίχες της Crest Complete, αντίθετα με τις κοινές οδοντόβουρτσες, έχουν καλύτερα στρογγυλεμένες άκρες για να φροντίζουν τα ούλα. Νέα Crest Complete. Φτάνει και καθαρίζει καλύτερα ανάμεσα στα δόντια. Στις Σούπερ Αγγελίες βρίσκεται πάντα αυτό που θέλετε. Σπίτια, αυτοκίνητα, έπιπλα και τι δεν έχουν οι Σούπερ Αγγελίες. Όλες οι αγγελίες δημοσιεύονται εντελώς δωρεάν. Με ένα απλό τηλεφώνημα στο 6894-111 όλο το 24ωρο, όλη την εβδομάδα. Σούπερ Αγγελίες κυκλοφορούν κάθε Δευτέρα και Πέμπτη στα περίπτερα. Νέο σαπούνι Καμάι. Αφήνει την επιδερμίδα περισσότερο ενυδατωμένη από ένα κοινό σαπούνι. Νιώστε την επιδερμίδα σας απαλότερη με το νέο Καμάι. Το νέο πρόσωπο του σπιτιού είναι το άρωμά του. Airwick Aroma. Νέο ηλεκτρικό αποσμητικό χώρου Airwick Aroma. Το νέο πρόσωπο του σπιτιού. Πολύ ωραία ποτήρια. Είναι τα ποτήρια του Dixan. Εγώ έχω μόνο 2. Τώρα μπορείτε να συμπληρώσετε το σετ. Η επιτυχημένη προσφορά του Dixan με δώρο ένα μοντέρνο ποτήρι συνεχίζεται. Μόνο βιαστείτε.
Εγώ με διαφορετικό χρώμα μαλλιών. Ωραία θα ήταν. Όμως δεν θέλω να ταλαιπωρήσω τα μαλλιά μου. Βέλα Soft Color χωρίς αμμονία για όμορφο, φωτεινό χρώμα. Είναι απαλό και διαρκεί σχεδόν όσο και μια βαφή. Βέλα Soft Color χωρίς αμμονία. Το μόνο για μένα. Βέλα. Perfectly you. Η Siemens έχει το συν και στο πλύσιμο των ρούχων. Με το πρωτοποριακό ντους καθαριότητας. Με νέα οικονομικά προγράμματα. Χωρίς να τσαλακώνει τα ρούχα, ακόμη και στις υψηλές τροφές. Siemens. Εγγύηση γερμανικής τελειότητας. Νέα σοκολάτα Dove. Μόνο μία σοκολάτα έχει τόσο λεπτή υφή. Μόνο μία σοκολάτα είναι τόσο απαλή, σαν μετάξι. Μόνο μία σοκολάτα είναι τόσο τρυφερή στη γεύση. Νέα σοκολάτα Dove. Η μεταξένια. Με αυτό εδώ θα σας δείξω γιατί το Ariel Ultra είναι πιο οικονομικό από ένα παραδοσιακό απορρυπαντικό. Γεμίζω το μεγάλο κουτί με πιστίκια. Θα πιστεύατε ότι δεν χωράνε στο Ariel Ultra. Το Ariel Ultra όμως κρατάει μόνο την ουσία. Έτσι όχι μόνο χωράνε, αλλά προσθέτω άλλα τόσα. Άρα μια μικρή δόση Ariel Ultra ισοδυναμεί σχεδόν με τη διπλάσια του μεγάλου. Γι' αυτό σας δίνει 3 πλύσεις παραπάνω και κερδίζετε 600 δραχμές. Ariel Ultra. Η συμπυκνωμένη δύναμη που συμφέρει. Τώρα η οικονομική συσκευασία σακούλας σας χαρίζει αυτό το ανθεκτικό κουτί. Η τελευταία λέξη στα ατμοσίδερα. Μουλινέξ. Με νερό της βρύσης. Γλιστράει εύκολα. Και σταματάει μόνο του. Τέλειο σιδέρωμα. Ατμοσίδερα Μουλινέξ. Μουλινέξ. Με την εγγύηση Μπενρουμπή. Δεν πιστεύω να νομίζετε ότι άλλαξα πλυντήριο γιατί το νέο μου Bosch είναι απλώς αθόρυβο. Το άλλαξα για τον ίδιο ακριβώς λόγο που άλλαξα απορρυπαντικό και πήρα το νέο Skip Micro Plus με ακτιλάζ. Γιατί μόνο η νέα τεχνολογία μπορεί και αφαιρεί τελείως ακόμα και αυτούς τους λεκέδες από καφέ. Πολύ σωστά, γιατί η νέα τεχνολογία Bosch σε συνδυασμό με τη μοναδική δύναμη του Skip Micro Plus με ακτιλάζ μπορεί και αφαιρεί αποδεδειγμένα ακόμα και λεκέδες από καφέ ή λάδι με το πρώτο κιόλας πλύσιμο. Να λοιπόν γιατί για τέλεια αποτελέσματα η νέα τεχνολογία Bosch συνιστά το νέο Skip Micro Plus με ακτιλάζ. Κανένα δεν πλένει καλύτερα. 29 κατασκευαστές πλυντηρίων συνιστούν Skip. Αυτοί ξέρουν. Νέο Nivea Formula Plus. Περισσότερο από 2 σε ένα σαμπουάν, γιατί επιπλέον προστατεύει τα μαλλιά σας αν τα στεγνώνετε, αν σας αρέσουν οι μπούκλες, αν λούζεστε συχνά. Προστατεύει την ομορφιά των μαλλιών σας. Νέο Nivea Formula Plus. 2 σε ένα και επιπλέον σύστημα ενεργού προστασίας. Η Hyundai ανακοινώνει ότι κρατάει σταθερές τις τιμές σε όλα τα μοντέλα της παρά τη νέα αύξηση στην εισφορά των πινακίδων. Ελάτε τώρα στις αντιπροσωπείες Hyundai και κερδίστε από 200 έως 500.000 δραχμές. Τι απαλότερο από το μπουρνούζι του μπορείς να σκεφτείς? Το Delica γκοφρέ. Και απορροφητικό. Delica. Επαφή με την ποιότητα. Μπα, τι βλέπω? Εγώ το περίμενα δηλαδή. Καιρός ήταν και για ένα Vitam Light. Όπως το περίμενα. Με όλη τη γεύση Vitam και Light. Vitam Light. Γεύση Vitam και Light. Τι απαλότερο από το χάδι της αγαπημένης σου μπορείς να σκεφτείς? Το Delica γκοφρέ. Και απορροφητικό. Delica. Επαφή με την ποιότητα. Τα παιδιά ξέρουν να ξεχωρίζουν την απαλότητα. Χαρτί υγείας Διάνα.
Διάνα, η απαλή επαφή. Αυτή είναι η νέα θερμάστρα DeLonghi. Υγραέριο με καταλήτη και αερόθερμο. Κρυώνεις. Βάζεις το υγραέριο. Κρυώνεις ακόμα. Δεύτερη σκάλα. Θες κι άλλο? Τρίτη σκάλα. Θες και αερόθερμο. Βάζεις και αερόθερμο. Πιο δυνατά. Δεύτερη σκάλα. Ακόμα πιο δυνατά. Κρυώνεις. DeLonghi. Νούμερο 1 στα θερμαντικά. Ανακαλύψτε τη δύναμη ενός αφρού. Νέο Zif Mousse. Σε λίγα λεπτά το Zif Mousse καθαρίζει ακόμη και τα πιο δύσκολα σημεία και εμποδίζει τη δημιουργία αλάτων. Ξεβγάλτε τη λάμψη και δεν χρειάζεται καν τρίψιμο. Είναι καθαρό, αστραφτερό και πολύ Zif. Ξέρετε πως είναι το ιδανικό σπίτι? Έτσι. Ζητήστε το δικό σας τώρα στα περίπτερα. Δώρο ένα έξτρα τεύχος με προσφορές για τους αναγνώστες. Έχετε σκεφτεί ότι με κάθε πικάντικη, γλυκιά, λαχταριστή μπουκιά αυξάνονται τα οξέα του στόματος που προκαλούν τεριδόνα? Τότε χρειάζεστε Trident. Γιατί μασώντας Trident μειώνονται τα οξέα του στόματος. Μασίστε λοιπόν μια Trident και μην το σκέφτεστε άλλο. Trident. Γλυκές δαγκωματιές χωρίς ζάχαρη. Θέλετε να έχετε ένα σταθερό και υψηλό εισόδημα κάθε μήνα. Το Χίος 12 που δημιουργήσαμε στη Χίος Bank σας προσφέρει αυτό ακριβώς. Σταθερή, υψηλή, μηνιαία αλλά και αφορολόγητη απόδοση τόκων. Χίος Bank. Εδώ το κέρδος σας ποτεύει. Για να σχεδιάσουμε το νέο Σονάτα, εμπνευστήκαμε από αυτό. Για να δώσουμε στο νέο Σονάτα την πολυτέλεια που του ταιριάζει, εμπνευστήκαμε από αυτό. Για να κάνουμε το νέο Σονάτα όσο πιο ασφαλές γίνεται, εμπνευστήκαμε από αυτό. Και για να κάνουμε την τιμή του απίστευτη, εμπνευστήκαμε από αυτό. Νέο Σονάτα 1800 και 2000 κυβικά. Έμπνευση. Hyundai. Η αυτοκρατορία. Όπως το πρόσωπό σας δείχνει τα συναισθήματά σας, έτσι και η επιδερμίδα δείχνει την κατάσταση του οργανισμού σας. Η απαλότητα και η λάμψη της οφείλονται σε παράγοντες όπως η σωστή διατροφή και η σωστή πεπτική λειτουργία. Γνωρίστε το Biolat της Φάγε, το νέο γιαούρτι με επιφυτούς που βοηθά να δημιουργηθεί ξανά η καλή λειτουργία του πεπτικού συστήματος της παιδικής μας ηλικίας. Και σωστή εσωτερική λειτουργία σημαίνει εξωτερική ομορφιά. Μία ακόμα πρωτοπορία της Φάγε. Σειρά Biolat με επιφυτούς, λευκό και με ολόκληρα κομμάτια φρούτων. Biolat. Το καλό που κάνει φαίνεται. 54 χαμόγελα. Μια χρονιά με περισσότερη επικοινωνία. Πάναφων. Κινεί την τηλεφωνία. Ο σαμπουάν δεν έχει τη μοναδική σύνθεση απαλότητας, όχι πια δάκρυα, του Johnson's Baby Shampoo. Και τώρα, χάρη στη νέα βελτιωμένη του σύνθεση, είναι ακόμα πιο απαλό για το ευαίσθητο κεφαλάκι του μωρού σας. Νέο Johnson's Baby Shampoo. Γιατί το μόνο που σας νοιάζει είναι το μωρό σας. Την ταινία σας προσφέρει το καμπάρι. Με τις εκπλήξεις του Impulse και όλα μπορούν να συμβούν. Συναντήστε όλα τα μεγάλα ονόματα κάτω από μία στέγη. Στο Λαμπρόπουλο. Γνωρίστε το καινούργιο ευρωπαϊκό περιβάλλον και κάντε τις αγορές σας από δεκάδες μπουτίκ σε ένα μόνο κατάστημα. Στο Λαμπρόπουλο θα βρείτε επώνυμη μόδα για τη γυναίκα, τον άντρα, το παιδί και το σπίτι. Λαμπρόπουλο, ένας καινούριος υπέροχος κόσμος. Είναι κρυστάλλινος ήχος Δράξ. Κασέτε.